Η SuperBath αρθροπλαστική ισχύου είναι η πιο σύγχρονη και πρωτοποριακή μέθοδος αρθροπλαστικής ισχύου. Η επέμβαση αυτή εφαρμόζεται σε περιπτώσεις αρθρίτιδας ισχύου. Οι ασθενείς που πονάνε στο ισχύο εδώ ψηλά στο πόδι θα αναζητήσουν τη βοήθειά μας, θα έρθουν, θα πάρουμε ένα καλό ιστορικό, μια σωστή και πλήρη κλινική εξέταση και θα στείλουμε κάποιον εργαστηριακό έλεγχο, ίσως ακόμα και μια αξονική τομογραφία. Στη συνέχεια, θα ενημερώσουμε τον ασθενή, εφόσον κριθεί απαραίτητο, για την επέμβαση την οποία χρειάζεται. Είχα ένα ατύχημα στο σπίτι, έπεσα και έσπασα το ισχύο. Πόνοι που υπέφερα για ένα χρόνο μέχρι να γίνει SuperBath, το ότι δεν μπορούσα να σηκωθώ από το τραπέζι, το ότι δεν μπορούσα να κατέβω σκαλί, δεν μπορούσα να αυτοεξυπηρετηθώ, ήταν κάτι τρομερό. Έφυγε ένας χρόνος από τη ζωή μου έτσι. Έψαχνα να βρω έναν γιατρό για να μπορώ να έχω μια καλή επικοινωνία μαζί του, τον οποίο να τον εμπιστευτώ. Αυτή τη στιγμή μου είπε ο γιατρός ότι πρέπει να έρθει στο νοσοκομείο να βγάλουμε κάποιες ακτίνες, να δούμε τι ακριβώς έχει το πόδι σου. Με περίμενε, μπορώ να πω στην πόρτα, με παρέλαβε. Πρέπει να είδε τον πανικό μου και το φόβο μου. Και πήγαμε μαζί στο ακτινολογικό. Ήταν η νοσοκόμα η οποία του λέγε το καροτσάκι να πάω στο ακτινολογικό και της είπε άσε θα την πάω εγώ. Με πήγε, περίμενε έξω, πήρα το αποτέλεσμα και κάθισε και σχεδόν μου έκανε σεμινάριο για να διαχειριστώ το φόβο. Μου έκανε τρομερή εντύπωση αυτό, αισθάνθηκα ασφαλή στα χέρια του εκείνη τη στιγμή. Έτσι λοιπόν έκανα την εισαγωγή και την άλλη μέρα το πρωί κάναμε την επέμβαση. Όταν ξύπνησα λοιπόν στο δωμάτιό μου δεν είχα πόνο ποτέ. Ούτε μετά, αλλά ούτε και στο σπίτι. Ποτέ δεν πόνεσα. Αισθάνομαι δυνατή όπως πρώτα και το πιο σημαντικό είναι ότι μπορώ να παίξω με τον εγγονό μου ποδόσφαιρο, μπορώ να παίξω κυνηγητό, πράγματα που δεν μπορούσα να τα κάνω πριν. Εμείς, στο Ορθοπαιδικό Κέντρο Αθηνών Μηνίσκο, εφαρμόζουμε τη SuperBath αρθροπλαστική ισχύου, την πιο σύγχρονη και πρωτοποριακή μέθοδο για την αρθρίτιδα του ισχύου. Τα πλεονεκτήματα αυτής είναι η απουσία διεγχειρητικού εξαρθρήματος. Δηλαδή, κατά τη διάρκεια του χειρουργείου δεν εξαρθρώνουμε το ισχύο. Αυτό προκαλεί ελάχιστες καταστροφές κατά τη διάρκεια του χειρουργείου στους συνδέσμους και το θύλακο του ισχύου, με αποτέλεσμα να ελαχιστοποιούμε τον κίνδυνο μετεγχειρητικού εξαρθρήματος. Δηλαδή, μετά το χειρουργείο, ο ασθενής δεν κινδυνεύει για εξάρθρημα του ισχύου. Ξαφνικά είχα δυνατούς πόνους, δεξιά ψηλά εδώ στο ισχύο. Δεν μπορούσα ούτε να περπατήσω, ούτε σκάλες να ανέβω, να κατέβω. Κανονίσαμε ραντεβού με τον γιατρό για την επέμβαση, με τη μέθοδο SuperBath. Όλα πήγανε πολύ καλά. Ο γιατρός ήταν πάντα κοντά μου, ήρθε αμέσως το απόγευμα να με δει. Και την άλλη μέρα έκανα περπάτημα στο διάδρομο, μόνος μου, χωρίς βοηθήματα. Και ανέβηκα και κατέβηκα και σκαλιά. Η αποκατάστασή μου ήταν πολύ εύκολη. Δεν χρειάστηκε ούτε φυσικοθεραπεία. Για 2 μέρες είχα πατερίτσες. Γενικά η αποθεραπεία μου πέρασε τόσο γρήγορα και χωρίς να την καταλάβω και περίμενα τη στιγμή να πάει να μου βγάλει ο γιατρός τα γράμματα. Ο γιατρός σε όλο αυτό το διάστημα ήταν πάντα κοντά μου, υποστήριξη σε όλα. Ψυχολογική, ιατρική. Είναι άνθρωπος από τους λίγους που έχω γνωρίσει και σαν επιστήμονας αλλά και σαν άνθρωπος. Με στήριξε πάρα πολύ σε αυτή τη δύσκολη στιγμή που πέρασα. Η SuperBath αρθροπλαστική ισχύου επίσης έχει τα εξής πλεονεκτήματα. Επειδή κατά τη διάρκεια του χειρουργείου δεν κόβουμε κανένα τένοντα, δεν έχουμε και μεγάλες απώλειες αίματος. Με αποτέλεσμα, ο αιματοκρίτης του ασθενούς να μην πέφτει πολύ. Άρα δεν χρειάζεται να προχωρήσουμε και σε μεταγγίσεις αίματος μετά το χειρουργείο. Αυτό είναι η απόλυτη ένδειξη για ασθενείς που έχουν καρδιολογικά νοσήματα, κάποια ήπια καρδιακή ανεπάρκεια ίσως. Ένα από τα σημαντικότερα πλεονεκτήματα της SuperBath αρθροπλαστικής ισχύου είναι η απουσία μετεχειρητικού πόνου. Δηλαδή ο ασθενής δεν πονά σχεδόν ή και καθόλου. Δεν χρειάζεται να κρατάει πατερίτσες, παρόλο που εμείς για λόγους ασφαλείας συνιστούμε πάντα τη χρήση μετεχειρητικά βακτηριών, δηλαδή πατερίτσες. Επίσης, δεν έχει κλασικούς περιορισμούς μιας παραδοσιακής αρθροπλαστικής ισχύου, όπως είναι το μαξιλάρι ανάμεσα στα πόδια ή το ανυψωτικό της λεκάνης. Άρχισα ξαφνικά να έχω πόνους στο πόδι, μέρα με τη μέρα αυτό δυνάμωνε, οπότε αυτό άρχισε σιγά σιγά να με ρίχνει και από την καθημερινότητά μου, να μην μπορώ να κάνω όλα αυτά τα πράγματα που έκανα πριν. Διάβασα ένα άρθρο στο ίντερνετ του κυρίου Τζόγλου. Αυτό το άρθρο φωτογράφιζε
τον εαυτό μου, φωτογράφιζε εμένα. Όλα αυτά που έλεγε ήταν σαν να τα έλεγε για μένα. Κατευθείαν πήρα τον κύριο Τζόγλου τηλέφωνο. Δεν είχα κανένα φόβο, κανένα άγχος. Όλο αυτό μου το είχε πάρει ο γιατρός. Όταν βγήκα και πήγα στο δωμάτιο, προσπαθούσα να καταλάβω γιατί δεν πονούσα. Όσο περνούσαν οι ώρες, δεν πονούσα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το περιγράψω πώς ένιωθα, ότι δεν πονάω γιατί είχα συνηθίσει με τον πόνο. Πήγα σπίτι μου, μπορούσα και έκανα τα πάντα. Δεν το πίστευα. Αυτά που μου είχε πει ο γιατρός, αυτά γίνανε πράξη. Επανήλθα γρήγορα στην καθημερινότητά μου. Έκανα πράγματα τα οποία τα έκανα πριν και τα οποία είχα ξεχάσει. Ξεκίνησα το γυμναστήριό μου, το περπάτημά μου, που δεν μπορούσα πριν να περπατήσω και όλα αυτά που έκανα πριν. Η ζωή μου γύρισε πίσω. Ο κύριος Τζόγλου ήταν δίπλα μου από την αρχή μέχρι το τέλος. Ο ίδιος ο γιατρός ερχόταν για τις αλλαγές, ο ίδιος ο γιατρός ήρθε μου έδωσε το εξιτήριο, ο ίδιος ο γιατρός μου έδωσε το δικαίωμα ανά πάσα στιγμή να τον παίρνω τηλέφωνο. Ο ίδιος ο γιατρός μου είπε ότι ανά πάσα στιγμή, οτιδήποτε χρειαστώ, θα είναι στο πλάι μου. Αυτό μου είπε και αυτό έγινε. Μου έδωσε τη ζωή μου πίσω, νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα. Η Super Bath Αρθροπλαστική Ισχύου, επομένως, είναι μια έξυπνη και σύγχρονη πρωτοποριακή μέθοδος, η οποία μας υπόσχεται επιστροφή στην καθημερινότητα, στην ποιότητα ζωής που έχουμε χάσει και βεβαίως αφορά σε όλες τις ηλικιακές ομάδες. Ανεξαρτήτου λοιπόν της ηλικίας ή της δραστηριότητάς μας υπόσχεται μια εύκολη αποκατάσταση, χωρίς απώλειες αίματος, χωρίς περιορισμούς και άμεση επιστροφή στην ποιότητα ζωής που έχουμε χάσει.